Ξέρεις που πάω σήμερα? Πάω το αυτοκίνητο στο συνεργείο. Έλα μαζί μου, θα σε πάω εκεί. Ήρθε λοιπόν αυτή η στιγμή της χρονιάς που πρέπει το αυτοκίνητο να πάει για σέρβις. Γιατί πολύ απλά, τώρα ξέρεις, κάνω πόσες διαδρομές για τα μαθήματά μου. Και επειδή συνήθως Μάιο με Ιούνιο που κλείνω τη σχολική χρονιά, φροντίζω πάντα να κάνω σέρβις στο αυτοκίνητο για να το έχω και έτοιμο και για το καλοκαίρι μου, ήρθε τώρα αυτή η ώρα και πάμε στο συνεργείο. Που λες, το συνεργείο μου που είναι σε άλλη περιοχή και κάνω περίπου τώρα 15 χιλιόμετρα για να πάω στο συνεργείο μου, αυτό που είχα και παλιά, δεν το αλλάζω εύκολα. Και θέλω να μου πεις και εσύ στα σχόλια, αλλάζεις εύκολα συνεργείο? Γιατί για μένα τόσο καιρό που μου κάνουν σέρβις και μου επισκευάζουν το αυτοκίνητο, είμαι ικανοποιημένη. Δηλαδή κάνουν καλή δουλειά και έχω τόσο καιρό που πηγαίνω εκεί, πολύ καλή σχέση με το συνεργείο μου. Οπότε, προτιμώ να κάνω κάποια χιλιόμετρα παραπάνω, να πάω να δω και κάποιους αγαπημένους ανθρώπους που μένουν εκεί στην παλιά μου γειτονιά, να το αφήσω να το φτιάξει, να το πάρω μετά, να κάτσω μαζί τους και έτσι να γίνει και το σωστό σέρβις για το αυτοκίνητο, για την ασφάλειά μας. Είναι σημαντικό. Για πες μου λοιπόν και εσύ στα σχόλια. Όπως ο προσωπικός σου κομμωτής, έχεις το προσωπικό σου συνεργείο? Γεια σας παιδιά. Καλημέρα. Καλά είστε? Ωραία. Κάτσε να βάλω τα κλειδιά. Τι κάνεις, Αθήνα? Καλά Γιώργο μου, εσύ πώς είσαι? Εδώ, στην Τρεχάλα μας. Εδώ στην Τρεχάλα, και στην κούραση. Πολύ. Φαντάζομαι. Για πες μου. Ένα σέρβις θα κάνουμε. Το βιβλιαράκι το έχεις? Τα έχω όλα και θα σου πω και επί τούτου, γιατί αυτό με το πεζό. Ωραία, εδώ αφήνω το βιβλιαράκι, εδώ, στο αφήνω εδώ πάνω. Μια χαρά. Λοιπόν, κοίτα, θα σου πω το εξής. Το σίγουρο, καλά, φίλτρα, λάδια, οπωσδήποτε. Θα το και θα το σηκώσω κιόλας και θα σηκώ κι εγώ. Γιατί δεν τα έχουμε αλλάξει από πέρσι. Οκ, οι μάντες έχουμε αλλάξει. Δες το, πρέπει να έχουμε λίγο καιρό. Ωραία. Πίσω τρίζουν τα φρένα σίγουρα, οπότε Πίσω. πρέπει να τα δεις. Μου τρίζει πάλι όπως μου θυμάσαι, τα αλλάξαμε πρόσφατα, τα τακάκια. Δεν μπορεί να είναι τα ίδια τα τακάκια. Εντάξει, κάνω διαδρομές, αλλά όχι τόσο. Δηλαδή, αφήνω και το αυτοκίνητο 2 μέρες σπίτι και δουλεύω διαδικτυακά 2-3 μέρες. Τις υπόλοιπες, ναι, κινούμε. Αλλά ένα αυτό. Μετά, επίσης, θα ήθελα να δούμε, εντάξει, τα φώτα κλασικά, γιατί το flash πίσω. Και τι γίνεται, επειδή το κοντέρ έχει χαλάσει, άμα πας να βγάλεις την κάρτα καυσαερίων, θα δείξει τα ίδια χιλιόμετρα με όταν πέρασα ακταίο. Δεν μας πειράζει αυτό. Δεν μας αρκεί πειράζει. να δείχνει χιλιόμετρα. Θα εντάξει. στο γράψουν παρατήρηση. Εντάξει, ωραία. Θα στο γράψουν παρατήρηση, δεν θα σου πούν κάτι γι' αυτό. Τέλεια. Θα σου πούν, αλλά δεν θα το κόψουν. Τέλεια. Αρκεί να φαίνονται τα χιλιόμετρα. Φαίνονται, έτσι. Κανονικότατα. Ωραία. Οπότε, ό,τι άλλο δεις φτιάχνεις. Ωραία. Και φυσικά στο αφήνω όλη μέρα. Δηλαδή θα το πάρω όταν κλείνει. Οπότε... Θα πάμε κάνουμε την καρτούλα, είναι, όχι? Ναι. Όχι, το πέρασα πέρσι. Ωραία. Οπότε... Θα πας μέσα στον Κωνσταντίνο να πεις? Βεβαίως. Το έχουμε, αλλά Βεβαίως. δεν το κάνουμε. Να τον χαίρεστε κιόλας τον Κωνσταντίνο. Βεβαίως. Να είναι καλά. Θα πάρεις το δικάκι. Α, τέλεια. Αμέ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας και χρόνια σας πολλά. Ευχαριστώ πολύ. Ό,τι επιθυμείτε. Ευχαριστώ πολύ. Έχω έρθει για ένα σέρβις, το ετήσιο που κάνω στο πεζό, να σας πω και τον αριθμό. Το 200 Χριστίνα, έτσι. Ναι, το 206. Ωραία.
Θα μου πείτε ένα τηλεφωνάκι. Βεβαίως. Τέλεια. Θα με καλέσετε με την ησυχία σας. Εννοείται. Περιμένετε για κλικάκι. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Αχ, πω. Τι να πάρω. Θα πάρω αυτό. Τέλεια. Πολύχρονος, εύχομαι με υγεία και ό,τι επιθυμείτε. Είστε καλά, ευχαριστώ. Καλή δύναμη και με την ησυχία σας, Θα σε πάρω τηλεφωνάκι. Βεβαίως. Καλημέρα. Ναι. Ναι, την άδεια βέβαια. Κάτι και αυτή άμα είναι λιγάκι θα είναι πρόκειται για το κτέο. Ναι, βέβαια. Ναι, σωστά για το... Το κτέο. Εδώ όλα. Να, τα έχω πάνω. Λοιπόν, πρέπει να άκουσες τη λέξη κτέο. Τι είναι το κτέο που περνάνε κάθε χρόνο ή μάλλον κάθε δεύτερο χρόνο τα αυτοκίνητα εδώ στην Ελλάδα? Είναι ένας τεχνικός έλεγχος καυσαερίων. Ελέγχουμε πόσα καυσαέρια εκπέμπει το αυτοκίνητο και σε τι κατάσταση είναι τα φρένα, τα πάντα. Γι' αυτό και πρέπει να έχεις κάνει service πριν πας να περάσεις κτέο. Γιατί αν δεν περάσεις κτέο, έχεις πρόστιμο ότι πρέπει να φτιάξεις το αυτοκίνητό σου για να μην είσαι δημόσιος κίνδυνος. Αλλά και για τους ανθρώπους και για τον κόσμο, αλλά και για το περιβάλλον. Αυτό είναι το κτέο. Τα αρχικά είναι αυτά εδώ που σου λέω. Τεχνικός έλεγχος οχημάτων, αλλά το ΚΑΠΑ δεν το θυμάμαι. Το βλέπεις εδώ πέρα. Τεχνικός έλεγχος οχημάτων. Πρέπει να έχεις κάτι αντίστοιχο στη χώρα σου, οπότε πες μου στα σχόλια. Λοιπόν, κλείνω προς το παρόν. Πάω εκεί που με περιμένουν, γιατί σήμερα είναι Κωνσταντίνου και Ελένης. Γιορτάζουν σήμερα όσοι ονομάζονται Κωνσταντίνος ή Ελένη. Και πάω λοιπόν μια επίσκεψη, θα κάτσω εκεί για φαγητό. Εν τω μεταξύ θα φτιάχνουν το όχημά μου, το αυτοκίνητό μου και όλα σούπερ. Και θα το παραλάβω μετά, κυρία, να γυρίσω σπίτι. Θα τα πούμε σε λίγο. Έτοιμο το σαραβαλάκι μας, το τουτού μας. Να το ξέρεις ότι χαϊδευτικά στα παιδάκια λέμε το αυτοκίνητο τουτού ή σαραβαλάκι. Το σαράβαλο δεν είναι τόσο καλή λέξη, σημαίνει ότι είναι ρημάδι. Είναι σε κακή κατάσταση, είναι παλιό, παλιατζούρα. Αλλά χαϊδευτικά, όταν έχουμε ένα παλιό αυτοκίνητο, λέμε καμιά φορά, έτοιμο το σαραβαλάκι μου. Πάω να το πάρω και περπατάω εδώ στην παλιά μου περιοχή. Έτσι για να δεις πώς είναι ένα κατοικημένο προάστιο της Αθήνας, βόρειο προάστιο τέλος πάντων, όπως σου έχω πει, όπου βρισκόταν το πατρικό μου. Και που λες, πέρασε και το τεχνικό έλεγχο, μια χαρά, και το καλό του να έχεις παλιό και μικρό αυτοκίνητο είναι οικονομικό. Δηλαδή για να καταλάβεις, το ποσό που μου στοίχησε τώρα το σέρβις είναι αστείο. Εντάξει, είναι φυσιολογικό. Μου έχει τύχει και χρονιά να μου στοιχήσει πολύ παραπάνω, γιατί χρειαζόταν πολλά πράγματα. Τακάκια στα φρένα, χρειαζόταν οι μάντες, χρειαζόταν δισκόφρενα ή ακρόμπαρο. Τώρα σου λέω τεχνικά πράγματα, εντάξει, όχι τι σε πολύ νοιάζει. Εσύ, αν ζεις στην Ελλάδα και έχεις αυτοκίνητο που θέλεις να του κάνεις σέρβις, έτσι θα λες, ότι θα ήθελα να κάνετε σέρβις στο αυτοκίνητό μου, να ελέγξετε ή να τσεκάρετε, λέμε και το τσεκάρω, να ελέγξετε τα λάδια, τα φίλτρα λαδιού και τα λοιπά και τα φρένα και ό,τι άλλο βρείτε να το, ελέγξετε και να το επισκευάσετε. Πολύ σημαντικό. Αυτά. Τώρα θα βγούμε στην κίνηση, οπότε σε αφήνω εδώ και θα με δει σε λίγο στο συνεργείο. Φάτε, μη σας ενοχλώ, φάτε με την ησυχία σας. Ο ύπνος και το φαΐ είναι ιερή στιγμή, δεν πρέπει να την ενοχλεί. Ένα μεζέ.
Όχι, όχι, με περιμένουν για φαγητό. Για πες μου, φάτε, καλή σας όρεξη και... Λοιπόν, είμαστε πανέτοιμοι. Τέλεια. Ωραία, τέλεια, πω, μπράβο. Οι μάντες τελικά δεν χρειάστηκε. Όχι, έχουμε κάνει το 23. Το έχουμε κάνει το 23. Δεν ξέρω. Πού να ξέρουμε, ούτε εγώ. Κανείς δεν ξέρει. Κανείς δεν... Μόνο Θεός. Με αυτό το αυτοκίνητο, έλαντε. Πάνω ή κάτω, Χριστίνα? Με συγχωρείς, τι λες? Πάνω, πήγες ή κάτω? Θα πάω πάνω, ναι. Πότε το αφήνω εδώ πέρα βγαίνεις μόνη σου? Ναι, βέβαια, εννοείται. Ωραία, θα γράψεις το μοιαράκι σου. Ωραία. Εδώ είναι και η καρτούλα σου, έτσι. Δεν μου λες τα πίσω φρένα τελικά είχα δίκιο. Δεν έχουνε, δεν Τότε γιατί τρίζουν? Δεν μου έκανε εμένα θόρυβο να σου πω την αλήθεια. Σε κάτι κατηφόρες εκεί πάνω. Έχουνε πάντως, οπότε άστα ακόμα, μη σε αγχώνει. Σίγουρα. Θα τα δούμε. Κάτσε να φύγει λίγο αυτό. Να. Μη σε αγχώνει ο θόρυβος. Εντάξει, οκ. Δεν πληρώνεις και παραπάνω λεφτά τώρα. Εντάξει. Κάτω πήγαινε, Αντώνη, κάτω. Πέρσι ήταν και μεγάλο, αν θυμάσαι και το σέρβις και να ήταν και πολλά μαζί. Οπότε τέλεια. Τέλεια, οπότε 160 κράτα, μια χαρά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν πειράζει, ναι, η πόρτα είναι. Έτσι, να τα παλιώνουν τα αυτοκίνητα. Καλά, ναι. Σε ευχαριστώ, €1. Όχι, τίποτα, δεν μου χρωστάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας όρεξη. Να είσαι καλά, Χριστίνα μου. Θα τα ξαναπούμε όταν χρειαστεί. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Τσάου, γεια. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Κάτσε να κλείσουμε και τη μηχανή. Μιλάμε, νιώθω ήδη τη διαφορά στο αυτοκίνητο όταν το οδηγώ το αυτοκίνητο και νιώθω τη διαφορά στα φρένα, στο κράτημα του τιμονιού. Πραγματικά σούπερ. Έτοιμη και τώρα θα σε αφήσω. Θα σου πω να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου, αυτούς που αγαπάς. Να σε ευχαριστήσω τόσο πολύ από την καρδιά μου για τη στήριξη που μου έκανες στο τελευταίο έκτακτο βίντεο. Μου δίνεις πραγματικά δύναμη και κουράγιο να συνεχίσω, γιατί να θυμάσαι, αυτό το κανάλι χωρίς εσένα απλά δεν έχει λόγο ύπαρξης.